Βραδιάζει με τον Αχιλλέα Ασλανίδη. Κάθε Σάββατο βράδυ στις 12, ο Αχιλλέας Ασλανίδης με την καλύτερη ραδιοφωνική παρέα στο Μετρόπολης 95,5. Βραδιάζει με τις κουβέντες του λαού, τις σκέψεις και τις ανησυχίες του. Βραδιάζει με το χθες, το σήμερα, το αύριο. Βραδιάζει με το τραγούδι της ψυχής, τον καημό και τις προσδοκίες για τον αθλητισμό, την πολιτική και την καθημερινότητα του Έλληνα. Πολλά μακρά τα στράτασης, τσιλίδα συγκαρδίας, κράτ πάντα το άψιμος, κράτ και τα ροθυμίας. Όντας θα έρχεσαι ο πουρνά, κι αν εις το παραθύρης, όλεν ο ήλες ασεβέν, χαμογελούν τα χείλης. Ασέ τον σασουμά και πώς να τα γιανίζω, το ψιόπα μου να κρατώ και σεν χαρεντερίζω. Τα δέκροπα μου κρενίν, γιατί σάχαρα ξένα, αχ 7 η μάνιτσας, αλ έναν κι ασεμέναν. Κι ο ράσον ερωτάς με ψήμ, τίνος εν η μαΐα, ασεσέν καίει το άψιμον κι όλεν η εμορφία. Σήμερα έχω μια διαφορετική εκπομπή, η οποία έγινε με ένα τηλεφώνημα της Ελπίδας Ιωαννίδου, η οποία την κάλεσα διότι πρέπει να έχουμε και όσφρηση για να μπορέσεις να κάνεις μια εκπομπή με ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι μπροστά στο σύστημα. Και όπως ξέρετε, οι άνθρωποι που γράφουν ποίηση είναι και ταπεινοί. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με το τραγούδι φοβούνται τα πάντα, ακόμη και με τα σχόλια. Όταν αφηγήθηκε το ποίημα στην εκπομπή μας, τρελάθηκα. Γι' αυτό και ξεκίνησα με τον Πατριάρχη, γιατί αυτό το τραγούδι, όταν ήμασταν στο στούντιο, όλοι βάλαμε τα κλάματα. Να λοιπόν, το διαβατήριο του Στέλιου, να και ο Στέλιος πριν μερικά χρόνια τραγούδισε αυτό το καταπληκτικό τραγούδι που όσοι μας ακούνε στην ξενιτιά πρέπει να έχουν δακρύσει. Το θέμα είναι ότι παίχτηκε στην πολιτική τα παιδιά που φύγανε και η μεσαία τάξη. Ναι, τα σφάλματα που τα πληρώνουμε εμείς μας τα διηγούνται και στη τηλεόραση. Είναι να γελάς. Εμείς όμως θα κάνουμε κάτι διαφορετικό σήμερα, με ανθρώπους οι οποίοι μέσα στη μοναξιά τους ή μέσα από τον πόνο, ίσως από τη δουλειά τους, ίσως από αυτό που καθημερινά αντιμετωπίζουν το λαό, το κοινό, που είναι ανθρώπινοι. Δεν μπορεί να παίρνεις ένα μολύβι να γράφεις ποίημα και να μην είσαι άνθρωπος της γύρας που λέμε. Λοιπόν, η ελπίδα, ξεκίνησε ο Στέλιος με το προφητικό ελπίδα, σήμερα έχουμε την ελπίδα, πρέπει να γνωρίσουμε την ελπίδα. Ελπίδα. Πού εγενέθες, πώς ξεκίνησες να γράφεις και τι δουλειά κάνεις. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, κύριε Ασλανίδη, και ελπίζω να είμαι αντάξια του χρόνου που μου δίνετε. Εγώ λοιπόν γεννήθηκα στη Δράμα, σε ένα χωριό αρκετά έξω από τη Δράμα, το οποίο είναι διαφημισμένο για το κυνήγι του, που λέγεται Παρανέστη. Που λέγεται Παρανέστη λοιπόν. Έχουν αγρίο γούρουνα που λέγει. Ναι. Εκεί λοιπόν είναι τα παιδικά μου χρόνια, μέχρι 18 χρονών. Μεγαλώνω εκεί, έχω ακούσματα, έχω βιώματα από τον πατέρα μου, και καθώς μεγαλώνω μου δημιουργούνται εικόνες, συναισθήματα, προβληματισμοί για πάρα πολλά πράγματα. Να πω ότι το επάγγελμά μου είναι κοινωνική λειτουργός. Εργάζομαι αρκετά χρόνια στην Θεσσαλονίκη.
Και για να πάω λοιπόν λίγο πιο πίσω, στα παιδικά μου χρόνια, καθώς μεγαλώνω σε αυτό το μικρό χωριό, το οποίο έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός κλειστού περιβάλλοντος, σαν παιδί με πνίγει αυτό. Θέλω δηλαδή να φύγω. Αν και είναι πολύ όμορφα τα χρόνια αυτά, γιατί και οι δύο γονείς ήταν αγαπημένοι, θέλω να φύγω. Και αυτό το καταφέρνω στα 18 μου χρόνια, περνώντας σε μία σχολή αρκετά μακριά στην Πάτρα, όπου βέβαια είναι για μένα μία πρόκληση πλέον. Έχω πετύχει κατά κάποιον τρόπο αυτόν τον σκοπό και είμαι και αρκετά χαρούμενη, γιατί είναι ένα επάγγελμα που ασχολείται με τον άνθρωπο, που πρέπει να έχει κανείς μία πληρότητα εσωτερική ίσως για να μπορεί να ανταπεξέλθει σε πολλά πράγματα, να έχει έναν καλό συναισθηματικό κόσμο, μία καλή σχετικά παιδική ηλικία, για να μπορέσει λοιπόν να συνεχίσει. Έτσι λοιπόν βρίσκομαι στην Πάτρα τα χρόνια τα φοιτητικά και την εκπαίδευσή μου την ολοκληρώνω στην Αθήνα. Πες μου ποια το εποχή. 1984. Το Πασόκ ήτανε. Ναι. Ναι. Γι' αυτό το είπα, επειδή είναι παπαντρική εποχή. Ναι. Ας προχωρήσουμε. Λοιπόν, και ολοκληρώνω την εκπαίδευσή μου στην Αθήνα σε ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο, το Αιγινήτιο, το ψυχιατρικό νοσοκομείο. Μία μικρή εισαγωγή για το ποια είναι η ελπίδα. Okay. Λοιπόν, θέλω να πεις κανένα δύο έργα σου. Γιατί όπως βλέπεις ότι έχω Παπαλάμπρο, έχουμε τη Φωτεινή, έχουμε εδώ το Βραδιάζι. Έχουμε ακούσει καταπληκτικούς ποιητές, αλλά και ανθρώποι οι οποίοι γράφουν μέσα στο χώρο τους, στη μοναξιά τους, αλλά έχουν ακουστεί Αναγνωστάκης, Καβάφη, η εκπομπή του Βραδιάζι. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι από ανθρώπους οι οποίοι μέσα από την ποίηση να παίρνουν και να ακούει ο κόσμος με τέτοια ενδιαφέρον, και επειδή με ενδιαφέρει πάρα πολύ η ποίηση, θα ήθελα, και φυσικά μπορούν να γίνουν και τραγούδια αυτά, έτσι, γιατί τα βλέπω και για τραγούδια, ήθελα να πεις μερικά από τα έργα σου. Και μου είχες πει για τον κύριο Πελαγίδη. Ο κύριος Πελαγίδης ήταν δάσκαλός σας? Όχι, απλά παρακολουθώ τα μαθήματα ιστορίας. Μάλιστα. Όπου επιστημονικά υπεύθυνος είναι ο κύριος Πελαγίδης. Ένας εξαίρετος άνθρωπος δύναμης, και ιστορικός. Τον οποίο κάποια στιγμή ο Γιάννης, Γιάννη, θέλω να βγάλω με τον κύριο Πελαγίδη, έτσι, μετά από τα ποίηματα να μιλήσει αυτός ο καταπληκτικός άνθρωπος, γιατί η ιστορία και η ποίηση είναι αδέρφια. Θα σας πω λοιπόν άλλο ένα ποίημα, που είναι πάλι γύρω από τον πόνο της ξενιτιάς. Έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία σε αυτό το θέμα. Δεν ήταν ποτέ οι γονείς μου στην ξενιτιά, ήταν όμως συγγενείς. Και τα χωρία νεομονάδιασαν. Τα χωρία, η δράμα, Γερμανία. Κατεξοχήν μετανάστες. Και ήθελα να πω και το εξής, ότι τώρα κάποτε φεύγανε άνθρωποι που ήταν στα χωράφια και στα κτίνα και στις δυσκολίες του χωρίου που λέμε. Τώρα φύγανε οι επιστήμονες. Αυτό είναι τραγικό. Αυτό είναι αισθημένο και το ξέρουμε όλοι. Ναι. Για να διάσουν, για να πολιορκηθούμε από ανθρώπους οι οποίοι, πώς σου λένε, πρόσφυγες ή τους λένε μετανάστες κτλ. Για να σπάσει η δύναμη αυτή του πλούτου, όχι μόνο του ήλιου, αλλά και τον ανθρώπου του πνεύματος. Ας προχωρήσουμε μερικά από αυτά τα οποία... Έχω την εντύπωση, κύριε Ασλανίδη, ότι χωρίς τα νιάτα... Είναι έτοιμος? Να μην περιμένει, ας βγάλουμε τον κύριο Πελαγίδη. Σας ακούμε, μας τιμάτε ιδιαίτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας τιμάτε ιδιαίτερα. Έχω ακούσει για σας και οι περισσότεροι
στα τεμέτρων σχολεία που λέμε στην Καλαμωριά, στα Ποντιακά. Να κλείσετε το ραδιόφωνο αν... Ναι. Κλείστε, θα σας ακούμε εμείς και μετά. Έγινε, σας ακούω. Ναι, Λοιπόν. μιλήστε με την ελπίδα που ήθελα να... Ναι. Τα συγχαρητήριά μου καταρχήν για το Μετρόπολης, το ράδιο Μετρόπολης και εσάς κυρία Ασλανίδη, που διατυμπανίζετε και διαμφίζετε και διατυμπανίζετε την κουλτούρα του ελληνισμού και ειδικότερα του ποντιακού ελληνισμού, είδα. Κοίταξε, εγώ γεννήθα στο Χρήσαντο Στογό και ο αδερφός μου ο Παναγιώτης Ασλανίδης είναι ο συνεχιστής του Πατριάρχη της Καλαμαρίας. Με τον Παναγιώτη πήγαμε μαζί στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη. Τότε τον Παναγιώτη πήγαμε μαζί στη Νέα Υόρκη και καμαρώσαμε τον ελληνισμό εκεί της Νέας Υόρκης. Στα ξένα email. Που βάλαμε μέσα την τιμή και την περηφάνεια από τότε. Ναι, πώς λέγει ο Χρήστος ο Αντωνιάδης, στα ξένα email και στην Ελλάδα ξένος. Ναι, ακριβώς. Και εγώ μέσα από το ποδόσφαιρο το ζήσα πολύ δυνατά. Πάρα πολύ δυνατά. Ναι. Στην ξενιτιά ο ελληνισμός είναι σπουδαίος μέσα από την παράδοση, από τους χορούς, από πολλά πράγματα. Βέβαια. Ναι. Το μεγαλείο του ελληνισμού είναι εκεί. Το μεγαλείο. Η αγνότητα. Έτσι. Λοιπόν, θερμά συγχαρητήρια στην Ελπίδα. Ναι. Η Ελπίδα, κύριε Σανίδη, πραγματικά σας λέω, ο ποντιακός ελληνισμός είχε πολλές μοναδικότητες που δεν τις έχει άλλη περιοχή της χώρας μας. Ιστορικές μοναδικότητες όπως είναι η αυτοκρατορία των Κομνηνών, μοναδικότητα, όπως είναι το Αντάρτικο, μόνο στην περιοχή του Πόντου, όπως είναι ο αγώνας για τη δημοκρατία του Πόντου, μόνο στην περιοχή του Πόντου, και άλλη μια μοναδικότητα είναι η ποντιακή διάλεκτος, η οποία έσωσε τον ποντιακό ελληνισμό. Είναι ένα θαύμα αυτό που θα σας πω. Σας ακούμε, όχι μόνο εμείς, όλος ο κόσμος στον πλανήτη. Λοιπόν, έσωσε τον ποντιακό ελληνισμό σε όλη την παρευξήνια και περιοχή και την Νότια Ρωσία. Σε εκείνα τα δίσεκτα χρόνια που αρχίζουν από τη σταλινική περίοδο το 1939, που κλείνουν όλα τα σχολεία, κλείνουν όλες οι εκκλησίες, όλα τα θέατρα, όλες οι εφημερίδες, όλα τα περιοδικά, δεν θυμίζει τίποτε Ελλάδα και το μόνο που θυμίζει Ελλάδα είναι η ποντιακή διάλεκτος. Και σώζει αυτόν τον ελληνισμό. Είναι ένα φαινόμενο, δηλαδή ένα θαύμα, μέσα σε ξένο κράτος. Ας είναι ομοθύσκοι οι Ρώσοι. Μέσα σε ξένο κράτος επί δεκαετίες τρέφεται ο ελληνισμός μόνο από την ποντιακή διάλεκτο. Και ενώ ήταν το 17 700.000 περίπου, το 17 είναι το τέλος της τσαρικής Ρωσίας και αρχίζει η Σοβιετική Ρωσία, 17-18. Λοιπόν, στο τέλος αυτής της περίοδου, της Σοβιετικής περίοδου, της μαύρης περίοδου θα έλεγα εγώ, είναι πάλι 700.000. Δηλαδή δεν έχασε ο ελληνισμός. Ενώ ο ελληνισμός, θα σας φέρω ένα παράδειγμα τώρα. Η Δυτική Ευρώπη, παραδείγματος χάρη στη Βενετία, στην Βιέννη, έχουμε ένα πλούσιο ελληνισμό, μια Ελλάδα ολόκληρη. Από εκείνον τον ελληνισμό δεν έμειναν παρά μνήματα και μνημεία. Έχουν ολοκληρωθεί. Επειδή ασπάστηκαν με την πάροδο των ετών τον καθολικισμό και τον προτεσταντισμό, σιγά σιγά στις επόμενες γενιές έγινε η αλωτρίωση. Ενώ εδώ, επειδή ήταν οι Ορθόδοξοι οι Ρώσοι, και αυτό το πράγμα Ορθόδοξοι και οι Έλληνες, έσωσε τον ελληνισμό μαζί με τη γλώσσα. Μαζί με τη γλώσσα. Η γλώσσα ήταν το κυρίαρχο, γιατί την θρησκεία την πολέμησε ο κομμουνισμός, το ξέρετε αυτό το πράγμα. Και στήριξε το Κεμάλ. Και στήριξαν τον Κεμάλ. Στήριξαν και τον Κεμάλ για να μην γίνει η έναρξη της Αγίας Σοφίας ξανά η Ορθοδοξία. Απλά. Πολύ απλά είναι αυτά που λέω εγώ. Από αυτά τα λίγα που φυσικά το εμπάρκο
Έχει γίνει πολύ στην πατρίδα μας, αλλά εγώ από τους τεμετέρτσε, δηλαδή από η γιάγια μου και από τους ανθρώποι που ήρθαν στη Ρωσία, γιατί ο πατέρα μου γεννήθηκε γούτα Ρωσίας, εξόριστη. Ήθελα να πω ότι φυσικά πολεμήθηκε από τη στιγμή που δεν θέλουν οι Μποσελβίκοι να λειτουργήσει η Ορθοδοξία, κυνηγήσανε. Κυνηγήσανε. Βεβαίως. Το πρώτο κυνηγητό έγινε. Έχουν κλείσει το 37 με 39. Ωραία. Προχωράτε και θέλουμε να σας ακούσουμε. Βγάλτε την ψυχή σας. Σαν να έχουμε απέναντι ένα ακροατήριο στο Παλέτε Σπορ με 5.000 κόσμοι. Θέλω να σας ακούσουμε. Λοιπόν, αυτή η γλώσσα λοιπόν, αυτή τη γλώσσα, κάνουμε τώρα 1000 προσπάθειες, οργανώσαμε, έχουμε περίπου 10 τμήματα ποντιακή διαλέκτου, εκτός από την ιστορία στην οποία είμαι εγώ υπεύθυνος, ο Σύνδεσμος Ποντίων Εκπαιδευτικών. Έχουμε περίπου 10 τμήματα διδασκαλίας της ποντιακής, τα οποία έχει υπόψη η Ελπίδα, και η Ελπίδα είναι η μία ελπίδα, θα έλεγα, να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας και να μην έχει ημερομηνία λήξης. Όχι μόνο η γλώσσα, η ποντιακή, η κουλτούρα. Να μην έχουν ημερομηνία λήξης, και το πιστεύω αυτό. Το πιστεύω ότι η ποντιακή κουλτούρα ως γλώσσα, ως ιστορία, ως παράδοση, ως έθιμα κτλ., ως αντίληψη. Ο κύριος Σαββίδης, ο πρόεδρος του Παύλου, είπε ένα καταπληκτικό: εμείς κιχάμες. Εμείς κιχάμες, ακριβώς. Ναι. Αυτό ήταν το σύνθημα εκεί. Δεν έχει ημερομηνία λήξης ούτε η γλώσσα. Και αυτά που κάνει η Ελπίδα τώρα, που πρόκειται να βγάλει βιβλίο, να τη βοηθήσουμε. Να τη βοηθήσουμε όλοι. Τελευταία παρατηρείται μια τάση να εκδίδονται βιβλία στην ποντιακή. Έχω στα χέρια μου τώρα ενός νέου φιλολόγου, του Τερζίδη του Γιάννη. Ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Δηλαδή ένας νέος μιλάει τώρα στο βιβλίο αυτό όπως μιλούσαν οι παππούδες μας εκείνα τα χρόνια. Ακριβώς με εκείνη την αγνότητα. Και η Ελπίδα πάει να κάνει ακριβώς αυτό το ίδιο. Νέα παιδιά λοιπόν εκδίδουν έργα ιστορικά, ηθογραφικά, οτιδήποτε γλωσσολογικά στην ποντιακή. Είναι μεγάλη υπόθεση. Και με τι άνεση γράφει, βλέπω ότι γράφει. Με τι άνεση, βέβαια. Μεγάλη άνεση. Βλέπετε με πόση άνεση γράφει και μάλιστα ποίηματα. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Άλλο είναι ο πεζός λόγος και άλλο είναι η ποίηση. Η ποίηση είναι το ζουμί. Νομίζω, κύριε καθηγητά, είναι το ζουμί της ζωής. Το ζουμί πραγματικά. Να το πω, το κνόρ της ζωής. Όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, φιλοσοφότερον ιστορίας ποίησης. Η ποίηση είναι πιο φιλοσοφημένη ιστορία. Και οι επαναστάτες γίνανε οι ποιητές μας. Και καλά που είναι και ο Μίκης, που μας μέσα από την ποίηση τους μελοποίησε και έχουμε αυτό το μεγάλο πλούτο του Γκάτσου, του Σεφέρη. Βέβαια. Βέβαια. Αυτή η εκπομπή όμως. Δεν υπήρχαν αυτή η εκπομπή θα ήταν άγνωστη. Το Βραδιάζι έχει αυτή την τάση. Πολύ μεγάλη τάση, φυσικά με το Στέλιο, τον πατριάρχη λόγω του ελληνικού τραγουδιού. Τον Πυθικότσι. Αυτοί οι άνθρωποι. Και μετά ήρθε και η μουσική, η οποία τους έκανε και τραγούδι, και έτσι έμεινα στη μνήμη του κόσμου. Έτσι. Μεγάλη. Και φυσικά εγώ είμαι Χρήσταθος, έτσι. ονόματα. Ο πατέρα μου ο Καναδάς έκανε στην Καλαμαριά το πρώτο δίδυμο. Γόγος Χρήσταθος. Δηλαδή τον Παναγιώτη τον έχεις αδερφό. Ναι. Αδερφός είναι. Στον το όνομα δεν είναι Χρήσταθος, Είναι. Θα σκέψει τα ποντιακά. Το κάτι άλλο, Παναγιώτης. Σας ακούω. Καλατσεύς τα ποντιακά, λέω. Εννοείται. Πώς η Καλατσεύου, η Αγία Μη Μαρία, η καλομάνα μου στο Αριστοτέλη ήταν το Α και το Μέγα της Καλαμαριάς. Τραπεζούντια, ο Μαρτακίδης ο Χίλος ήταν ο πρώτος μηχανικός της Σίγκερ, δίπλα στο φροντιστήριο είχαμε τη Σίγκερ, την αντιπροσωπεία. Και χόρευε τον Μυρίχιο Πιτσάκο με τα μασέρε. Θα σας κάποια στιγμή θα βρω έναν τρόπο να έρθετε. Ό,τι θέλετε, είμαι στη διάθεση. Θα φέρω και τον Παναγιώτη. Θα φέρω και τον Παναγιώτη να κάνουμε προγραμματισμό σας, γιατί είστε πραγματικά αξιόλογοι. Όχι, να πούμε και για Λεβίτες, τα παιδιά που έπεσαν στα Στράτας, οποίοι στη Μικρά Ασία, Λεβίτες, ο Λντογάν, ο δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης, γιατί ο κόσμος εδώ τα κρύβουν, οι πολιτικοί τα κρύβουν. Χάσαμε πολύ κόσμο. Πολύ κόσμο. Άμα σου πω δηλαδή,
Μην τα λέτε όλα, γιατί κάποια στιγμή θα Ναι, δοθούμε. ναι. Θέλει ιδιαίτερη προσέγγιση αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που συμμετείχατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια σε εσάς, συγχαρητήρια και στην Ελπίδα, η οποία είναι η ελπίδα. Η ελπίδα για το μέλλον Αφού το λέτε του εσείς. διαλέκτου. Μία από τις ελπίδες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πελαγίδη. Σας είμαι ευγνώμων, γιατί πραγματικά έμαθα πάρα πολλά πράγματα μέσα από την παρακολούθηση των μαθημάτων ιστορίας. Πάρα πολλά πράγματα, τα οποία δεν είχα συνειδητοποιήσει, αν και ήμουν πολύ καλή μαθήτρια στην ιστορία. Ωστόσο θα σας αφιερώσω κι εγώ στην ποντιακή διάλεκτο ένα ποίημα που έγραψα για τον Πόντο, που επισκέφθηκα το 2014. Έντονε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πολύ αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, θα το ακούσω. Έγινε. Έικητη τόπια έμορφα και πράσινα ρασία, ο Πόντον πώς εδίσωσεν και πέμνεν η ερημία. Έικητη τόπια έμορφα, σχολεία και εκκλησίας, η και μεντζένα πέσιν ψής, φτερά φέρει καρδίας. Όλοι αεκές επέμνανε και από μακρά τερούνε, κι όσον το πάσε λέψατα, σονούσα τόσον κρούγνε. Είμαι Ρωμνή άμον εσάς, ευρέθαμε εκές κλαίμε, ποντιακά καλατσέπομεν, πατρίδαμ μόνον λέμε. Μη ανασπάλετεν εμάς, είμαι σας ίναν μάναν, εμάς καμίαν κέφινεν, ατόρα καίνεν ντάμαν. Ξάν το ποδάρις, σύρ, μίαν και αλλομίαν, εκές εχάθαντε μετέρ, μανάδες και παιδεία. Ο Πόντον ευκαιρόθεμψιμ, κι ορφάνηγαν τον έρτα, ασύνταν ξάντε μέτερα και χάντανε χαμάν τα τέρτα. Ευχαριστώ. Να σε καλά. Λοιπόν, είσαι έτοιμος, Γιάννη? Λοιπόν, πες ένα ακόμη. Τώρα σήμερα είχα, εγώ πιστεύω ότι είναι από τις σπάνιες φορές που φέρεις μια ακροάτηρια ενός ραδιοφώνου που σε ανακάλυψα μέσα από το βραδιάζει, και φυσικά με το χιλιτίδι που έχουμε κουβεντιάσει, και για πρώτη φορά γίνεται αυτό, πιστεύω, σε ραδιόφωνο. Δεν ξέρω ότι στα ποντιακά θα έχει γίνει, αλλά σε ραδιόφωνο τέτοιου είδους δεν έχει. Θέλω μερικά ποίηματα να απαγγείλεις ακόμη, και εγώ σε έχω μια, και εγώ θα σε αφιερώσω κάτι. Γιατί όταν πήγα στο Στέλιο, μου άνοιξε τις πόρτες από το αυτοκίνητο για άξονα βούτο, λέει, έμορφωνα, και θα το ακούσεις κι εσύ. Πάμε, πες ένα ακόμη. Τι τραγούδι θα πούμε? Λοιπόν, το έχουμε έτοιμο. Θα σας πω ένα που έχω βάλει τον τίτλο «Αδά είσαι κι είσαι αλλού», που είναι και αυτό για την ξενιτιά. Πάμε. Τη ζεμένα εγάπ στέρτα, κλενίζνε των ουρανών, το γραέπνε το καρδόπομ, το μούτιμ εν τρανών. Τσιλίδια άφνε το μάτιας, όντε σε μεν τερούν, κρυφωτερεί ο φέγγον, γιάμ το καρδόπομ κρούν. Φτυλακείς τα πέσιμ, και τσαραμπουλίζει ψήμ, αναμένωσε σε κέριμ, είσαι το άσπρον ταρνίμ. Τη ρασί μανουσακόπα, σκουντουλίζνε πέραν περού, κουρπάν συνεποδίας, αδά είσαι κι είσαι αλλού. Ατόη εμορφίας εμάεψεν των ουρανών, τα αστρόπα κινευζίουν και ο ήλεν κυμερών. Η σκέψη λοιπόν, καθώς ξεδιπλώνεται, ένα ποίημα για τον πατέρα μου, γενικά για τον πατέρα. Εγώ μπορώ να πω ότι έχασα πάρα πολύ νωρίς τον πατέρα μου. Το παίξιμο ήταν του αδερφού μου. Α, αλήθεια. Μόνο έτσι μπορεί να παίξει ο Παναγιώτης. Στα χορευτικά είναι πρώτος, είναι ο Χιώτης στη λύρα. Πάρα πολύ ωραία. Πρέπει να σου το πω, γιατί έτσι παίζει ο Παναγιώτης. Και έπρεπε να βάλουμε τον Παυλίδη, γιατί τον Παυλίδη τον ξεκίνησε ο Παναγιώτης. Αλήθεια. Και όλα τα παιδιά αυτά τα καινούργια που βγήκαν. Αλλά τι αυτή περίπτωση όμως παίζει για τον πατέρα και σε έχω έκπληξη. Ναι. Πάμε. Θέλω να σας πω ότι στη σκέψη μου, καθώς μεγαλώνω, έχω το βίωμα του πατέρα, ο οποίος παίζει λύρα και τραγουδά Χρύσανθο, Αναστορώ τα παλαιά. Έτοιμο το έχω. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, ενέσπαλες να κλώσκεσαι, καμίαν το και πίνες, τραγωδίας να τραγωδείς, σαγιάζ εμέν και φίνες. Ξάι πώς και χόρτασα τεσόν την εμορφίαν, πώς εσύ ενέσπαλες το ματίμ τα πλουμία. Μόνον εσύ ασέζινες συμψίμ έσνες το λίδιμ, ετέρνα σε συμπίστα πες να λες με μελεσίδιμ.
Τα δέκροπα σε σέρευες κρυφά σο παραθύρης, καμίαν εγώ και χάλανα, τέμνος το χατήρης. Εκείνα τα έμορφα καιρούς, πώς έρταν σο κεφάλιμ, δελάεται το κάρδοπον και μερμηνιά τα πάνιμ. Νέος εχπάστες κέφιες, σιάδι τα σκοτίας, ατός εκείνα χαίρεται, τεσά τα τραγωδίας. Για λάθος αιτία έχουμε σήμερα την Ελπίδα την Ιωαννίδου από τη Δράμα, Παρανέστη. Έκανε το λάθος και πήρε τηλέφωνο, αλλά εγώ έχω ως μυρίζω. Είμαστε υπερήφανοι που ανακαλύπτουμε. Βλέπεις, το βραδιάζει, πάρα πολλούς έχουμε ανακαλύψει. Τους φέραμε εδώ, Φωτεινή, Παπαλάμπρο, έτσι, από το τηλέφωνο. Και ήθελα, πόσο υπερήφανη αισθάνεσαι, γιατί ο τρόπος που διαβάζεις και τώρα που σε βλέπω έτσι, έχεις αυτό που λέμε, εγώ είμαι πόντιος που λέμε, εγώ είμαι ποντία. Νομίζω ναι. Τι προτέρημα είναι αυτό, γιατί τεμέτρον τη ράτσα. Δεν το θεωρούν όλοι προτέρημα, θεωρούν ότι προβάλλουμε πάρα πολύ το εγώ. Προτέρημα. Για μένα είναι, δεν ξέρω. Η γιαγιά με λέει, πρόσεξε, όπου στέξ, να λες είμαι πόντιος. Με το είμαι πόντιος έπαιξα ποδόσφαιρο. Μεγάλο, και ξέρεις ότι οι πόντιοι βγάλαν τους μεγαλύτερους ποδοσφαιριστές. Δεν θα πω τραγουδιστάς, δεν θα πω Ολυμπιονίκες. Είναι τεμέτρον η ράτσα, εμείς θα απομένουμε και οι κατσαρίδες, έλεγε ένας φίλος μου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πες το ποίημα αυτό που θέλω να το ακούσουμε όλοι. Εσύ όντες θα κλώσκεσαι. Εσύ όντες θα κλώσκεσαι, τα δέντρα θα ανθούνε. Πουλόπα θα πλέκνε τη χαράς, εσένα να υμνούνε. Εσύ όντες θα κλώσκεσαι, τσιτσέκια θα χορεύνε. Ασοσέρ θα κρατούνεσαι και σοχορός θα ιέπνε. Εσύ όντες θα κλώσκεσαι, πλουμόπα θα γομούμε. Ο φέγγον θα ζαρωτερεί, το στόμα το βουκούμε. Εσύ όντες θα κλώσκεσαι, με τάστρα θα χορεύω και την Ανατολήν θα κρύφτατεν, εσέν θα σασιρεύω. Εσύ όντες θα κλώσκεσαι και κεν για τεμέν τόπος, ένας ήλες ασφωτάζ και πάντα αυτήν το ψόπος. Όλεν η τούμπα σοποδάρ, τα γκολ βρεσίν σα δίχτια. Ο δικέφαλον πατερί, ζηνής απεν συνύχταν. Σιδίσαν και σαγιάζ, τα νάστιμα το ορθώνει. Ο Πάοκ και ο Ιβάν, τα χούλινα μουν γομώνει. Ο Πέλκας και ο Λιμνιός, ο Μαλεζάς και οι άλλοι, δικέφαλε τιμούνεσαι, έχνε τρανών καμάρι. Όλεν η τούμπα καλατσεύ, Ιβάν τη μαεστρίας, πατούλια έργα εύνοστα, πατρίδας αρωθυμίας. Είναι μια καινούρια δουλειά που έκανε ο αδερφός μου, ο Παναγιώτης Ασλανίδης, με το Γιώτη το Γαβριλίδη. Το είχα κρύψει, και είμαστε λίγο δυσκύλοι σε αυτά, διότι όπως ξέρετε τα πνευματικά δικαιώματα τα έχει ο ΠΑΟΚ, αλλά τώρα από εδώ και πέρα πνευματικά δικαιώματα έχουμε εμείς. Και έπρεπε να το παρουσιάσω. Είναι μια καινούρια δουλειά πάνω στο ΤΙΚ, πολύ προσεγμένη, έχει τα πάντα και είχα να προβλέψει. Άκου, πρωτάθλημα και κύπλο. Το αίτητη δεν είπαν. Είναι μια πολύ όμορφη δουλειά και τώρα θα το βάζω σιγά σιγά, γιατί αξίζει ο κόπος, γιατί όταν γίνεται μια δουλειά πολύ όμορφη και συμμετέχει και ο λαός και το ποίημα είναι όμορφο και το τίκ είναι ωραίο, το παίξιμο και η τραγουδιά του Γαβριλίδη είναι νομίζω μια δουλειά. Συμφωνείς, Ελπίδα? Η αλήθεια είναι ότι είναι εξαίρετος ο Γιώτης ο Γαβριλίδης, αλλά και η λύρα. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι, λοιπόν, για πες μου κάτι. Τι έχεις ετοιμάσει να απαγγείλεις? Έχω ετοιμάσει άλλο ένα ποίημα, το οποίο είναι για τη μάνα. Τη μάνα βέβαια που έχει πάλι παιδιά στην ξενιτιά. Γύρω από εκεί. Αυτό είναι. Η μάνα καμίαν κι γιορτάζ, που έχεις μακρά παιδεία. Σασίλιατς γέλος κι κρατεί, χάθ τσόλ ξενιτία. Να κλώσκεται εξωπή στερή, τρία σου μάτς κι έχεις έναν. Κουράεται η ψήμ να ηλεί και βάει εμέναν. Και αν εγώ εκλέντσασε που είμαι αδάσα ξένα, μανίτσα μου επέζεψα, βαρκίζα το σε σέναν. Θέλω να κλώσκουμε σου μας, να ρούζω σε γκαλιόπος, να ηλαεύς την ψήμ και φεύγει και το τερτόπος. Λοιπόν,
ενώ δεν έχεις ξενιτευτεί. Εγώ νομίζω ξενιτεύτηκα από τη στιγμή που έφυγες από το Παρανέστη και πήγες στην Πάτρα. Όταν εγώ έφυγα και πήγα στην Αθήνα, έκανα 12 ώρες. Ξεκινήσει το τρένο, πας σε 12 ώρες. Αν πας με το αεροπλάνο στη Νέα Υόρκη, κάνεις 9 ώρες. Όταν το 1900, απλώς το πιάσα έτσι, και ειδικά όταν εμείς φεύγουμε από τον πατέρα και τη μάνα, από το σπίτι που λένε, ξενιτιά είναι για μένα. Η αλήθεια είναι ότι έτσι είναι. Εγώ έτσι το βλέπω. Απλά ήταν πολύ έντονη η επιθυμία. Μην ξεχνάς ότι η Γερμανία τώρα, δεν ξέρω αν είναι 2 ώρες, 4. Περίπου 2. Ναι. 2 ώρες, μπορεί να, τώρα όπως έγιναν και οι δρόμοι, 3 ώρες μπορεί να πας στα Γιάννενα. Όταν όμως φεύγεις μακριά από το σπίτι σου, από τον πατέρα, από τη μάνα και από τα αδέρφια σου, ξενιτιά το λόγο. Μέσα στην πατρίδα μας ξενιτιά. Ναι. Καταλάβεις πως το εννοώ. Από τη στιγμή που ψάχνεις δουλειά και πας στην Κρήτη, και όταν δεν έχεις τον πατέρα σου και τη μάνα σου, μιλάμε για την εφηβική. Ναι, αυτό είναι η εσωτερική μετανάστευση, ας το πούμε έτσι. Ναι. Ναι. Αλλά βέβαια υπάρχει και η άλλη στο εξωτερικό, η οποία δεν είναι επιλογή, έτσι. Είναι αναγκαστική. Και ιδιαίτερα τώρα, επειδή έχει γίνει και σλόγγαν, οι νέοι που φύγανε και η μεσαία τάξη. Λες και εμείς δεν το ξέρανε και το πιάσανε. Έτσι φαγώθηκε η κατάσταση, ας το πούμε. Και χειρίζεται και για τη γενοκτονία της γέννησης και του γάμου. Υπάρχει μια σύγχρονη γενοκτονία. Ελπίδα. Όπως ξέρεις, η γενοκτονία δεν είναι μόνο η πόλεμη. Η γενοκτονία είναι όταν δεν γεννάμε κιόλας. Αυτό θα έλεγα. Και εσύ είσαι μια μητέρα, έχεις 2 αγόρια. Βεβαίως, έχω 2 αγόρια, ναι. Θα ήθελα αυτό να ρωτήσω. Είναι δυνατόν χωρίς τα νιάτα να υπάρχει μια χώρα? Είμαστε του γύρατος. Γύρατος. Και αυτό είναι στημένο το παιχνίδι. Για την Ελλάδα θέλουνε, τι ήθελα και το είπε ο Τσαρζετάκης, ανάδελφον κάτω. Ναι. Τι ήθελα και το είπε, βρήκαμε τον πελά μας. Για βάλε για τη μάνα μια τραγουδάρα να ακούσουμε. Η μάνα εν κρύο νερό και σοποτή και μπεν, η μάνα να μείνετε, η μάνα να μείνεν, η μάνα να μείνεν, η μάνα εν κρύο νερό και σοποτή. Ψης πλουμία. Ο φέγγον παεγόμωσεν και τα άστραπος εκλέντζεν, κι θέλω τα παράδασης τέρτεσε με νεκρέμσες. Εκές δοήσεσα μακρά, πώς ψήμνα λαρούμε, καμία να μη ελέπωσε, ούτε να αφουκρούμε. Τσιτσέκ είσαι πουλίμ και φωταχτέρ σα στράτας, να τα γιανίζω και πορώ, αρωθυμώ το μάτιας. Εσέν πουλόπο με έμορφον, εσέν πάντα νουνίζω, συνεγκάλιας να λάσκουμε και άλλο να μη εγνεφίζω. Μ' αρέσουν αυτά όλα, αλλά θα κάνουμε τραγούδια, θα βρούμε λύση. Ήθελα έτσι να θυμηθώ το εγώ, πατέρα μου τον έλεγε Πατριάρχη. Ο διαμόρφωσε την Κεμετζέ, την πήγε αλλού. Το παίξιμό του, ήμουνα και το ποδαρικό του. Έβαλα εγώ, έβαλα Χρύσαδο, θα βάλω τώρα έτσι να θυμηθούμε τα παλιά, ιδιαίτερα εγώ που τελικά είμαι πολύ τυχερός. Τυχερός είμαι από αυτούς. Ψάχτηκα μέσα από αυτή την αρετή της μουσικής. Στέλιο, ο Χρύσανθ. Πόσο πλούσιος μπορεί να είμαι στα αυτιά μου, δισεκατομμυριούχος. Ναι, μ' αρέσει να είμαι πλούσιος στα αυτιά και στην καρδιά. Ας βάλουμε Χρύσανθο. Και μετά 23, 10, 90, 90. Μας άνοιξε στην ψυχή με τα ποίηματα και βάλαμε ωραία πράγματα. Πάμε. Εγώ νιώθω τυχερή. Τα μάλια της πρινάν, τα μάλια της πρινάν, αδό πατήρ και φταγώ, αδό πατήρ και φταγώ. Όταν ακούσει την παράδοση δεν υπάρχει 170 λένε οι πόντιοι. Ας πάρουμε γραμμές γιατί είμαι συγκινημένος, θυμηθήκα παλιά πράγματα. Όμορφα πράγματα. Θα ξαναγεννηθούμε μέσα από τις τάχτες, δεν γίνεται. Κάτι θα γίνει. Γιατί εμάς. Παρακαλώ σας, ακούμε ορίστε. Να είστε καλά κύριε Αχιλλέα.
Όλοι να είμαστε καλά. Να είστε καλά αυτό που ακούμε και την παράδοση την πραγματική όπως την ακούμε. Έτσι πρέπει. Δηλαδή, αλλά πρέπει να είναι από βάθος, να την ξέρει όλος, να την κατανοεί και να την, τουλάχιστον να την ακούμε στη μεγάλη συχνότητα του 95,5 και να είστε καλά με όλο το σεβασμό. Όλο το σεβασμό. Νομίζω ότι αυτά βγαίνουν αυθόρμητα της στιγμής. Κάλεσα μια κυρία η οποία την άκουσα σε μια παρέμβαση που έκανε το βράδυ και είπε ένα ποίημα και τη λέω θα έρθετε στην εκπομπή και μέσα από αυτό βγήκε ο κύριος Πελαγίδης, βγήκαμε εμείς, βγήκε ο Χρήσταθος, βγήκε ο Γόγος, βγήκε ο Στέλιος. Νομίζω έτσι κυλάγαμε στην όμορφη Ελλάδα που τη ζηλεύουν όλοι και όλοι τη ξεβρακώνουν, κανένας δεν την τίνει. Έτσι ακριβώς. Και νομίζω ότι θα ξαναγίνει. Έτσι θέλω να πιστεύω, γιατί αυτή είναι η σύνθεση της ψυχής, της ελληνικής ψυχής, που μπορεί να φτάσει από το ένα σύνολο μέχρι το άλλο. Και να τις δίνεις σε ρίσματα και να έχεις κάποιον που να έχει τις γνώσεις επάνω σε αυτό. Ήτανε πολύ θυμωμένος ο Στέλιος όταν μιλάγαμε και μου έλεγε αυτές τα ξένα που τα φέρανε για να διαλύσουν το πανηγύρι της ζωής. Που πήγαινε ο παππούς, χόρευε ο γιος του, χόρευαν τα παιδιά. Μόλις βάλανε τα ξένα, χώρισε ο ένας, κάναν τα σκυλάδικα, χώρισε ο άλλος. Δηλαδή είχε έναν τρόπο να σκέφτεται. Το ίδιο μου είπε και ο Χρήσταθος. Έτσι. Δηλαδή πώς ακούμε το Κιτσάκι, πώς ακούμε το Πετρούλο. Ναι, κατανοητό. Γι' αυτό το πήγα προς τα εκεί. Όταν εμείς το πρώτο σκαλοπάτι εκπαίδευσης που είναι το σπίτι, έτσι πιστεύω. Ο πατέρας μου δηλαδή που είμαι ευεργέτης του και θα το ξαναπώ με πολύ δυνατά γιατί μας ακούνε σε όλο τον κόσμο, με έβαλε 3 εμβόλια. Έρωτα, αθλητισμό, μουσική. Νομίζω ότι αυτά τα υλικά παίρνεις και παράταση από το θάνατο, έτσι. Το πιστεύω ακράδαντα αυτό που λέτε. Και θέλω να συμμετάσχω πάνω σε αυτό. Για ποιο λόγο? Γιατί πιστεύω ότι αν μας κοπεί και αυτό ως Έλληνες επάνω, τουλάχιστον στη μουσική, ας είναι το ποντιακό στοιχείο, ας είναι το θρακιώτικο στοιχείο, ας είναι το κριτικό, αν κοπεί και αυτό, τότε είμαστε τελές. Και νομίζω ότι θα ήταν ατόπιμα στη ζωή μας αν δεν πήγε η μουσική. Και η μουσική δεν είναι μόνο εμείς. Μουσική είναι και το κελάιδημα ενός πτηνού. Και που είμαι άρρωστος εγώ με τα φλόρια, με τις καρδερίνες, με τα καναρίνια. Έλεγε ο Ζαμπέτας κάτι για να το περάσω, ότι πήγαινε στις Χαράδρες, ήταν και Μερακλής και άκουγε τα ειδόνια και έβγαζε μουσική. Έτσι ακριβώς. Φοβερό. Και μην ξεχνάμε ότι και η Επανάσταση έγινε με το Ρίγα Φεραίο μέσα από τη λύρα. Μα παλιά και ο Ζαμπέτας στο Κοροπή πήγαινε για να κυνηγήσει το Κοροπή, ήταν αμπελώνης. Έτσι, ναι, συμφωνώ. Ήταν έτσι. Κύριε Αχιλλέα, ένα Στάθη Νικολαίδη όμως, από ένα δραμινό πανηγύρι θέλω να μου παίξετε. Ναι, έχω το Γιάννη το Χιλιτή. Ό,τι θέλετε εσείς. Ο Βαβαρότη, έτσι τον είπα, Βαβαρότης τον είπα. Είναι ωραίο. Έγινε, σας ευχαριστούμε. Να είσαι καλός, αγαπάω πάρα πολύ κύριε Αχιλλέα. Με κάνεις υπερήφανο. Και την καλεσμένη δεν είπες 2-3 λόγια. Κύριε Αχιλλέα, με συγχωρείτε πάρα πολλά. Η ελπίδα Ιωαννίδου που τα ποίηματά της μπορούμε να τα κάνουμε και τραγούδι. 1000 συγγνώμη, έχω πει αυτή τη στιγμή στη συχνότητα κύριε Αχιλλέα. Αν έκανα τέτοιο ατόπιμα, ζητάω κύριε συγγνώμη για την κυρία Ιωαννίδου. Γιατί η καλεσμένη μας είναι μια ελπίδα. Πεθαίνει τελευταία η ελπίδα και είναι ποντιακό, 100% ελπίδα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Έγινε, σε ευχαριστούμε που συμμετείχες. Παρακαλώ, σας ακούμε. Ναι, καλημέρα Αχιλλέα. Καλημέρα. Πόσα κοινά σημεία έχουμε, λέω, με τα καναρίνια, τα φλόρια και τα λοιπά. Λοιπόν, η εισαγωγή μου, συγχαρητήρια στην ελπίδα, είναι ένα φωτεινό παράδειγμα. Εγώ δεν είμαι ούτε πόντιος, ούτε σμυρνιός, ούτε θρακιώτης. Είμαι από Αριδαία, σου είπα, η καταγωγή μου, αλλά νιώθω περήφανος που είμαι Έλληνας. Γιατί κάθε βήμα, κάθε κόμμα που πατάμε έχει μια ιστορία. Είναι με ανοιχτή τηλοαίμα που γράφει μια ιστορία. Αρκεί να την εμπεδώσουμε και να την κατανοήσουμε. Όπως σου είπα και στην προηγούμενη εκπομπή, είμαι του Δημοτικού, άρα και έχω τελειώσει και μια τεχνική σχολή. Αλλά είχα την τιμή να γνωρίσω τον Μανώλη τον Αναγνωστάκη, γιατί έγραφα από παλιά. Και όχι επαγγελματικά προς Θεού, δεν θέλω να μπλέξω τέτοια. Απλώς για μένα θέλω να κάνω ένα βιβλίο.
Και επειδή αγαπάω κάθε κομμάτι της Ελλάδος, κάθε κομμάτι, από τη Σμύρνη, από τέτοια, και επειδή ζω στη Κρίνη και όλη είναι η Σμύρνη, όπως και ο φίλος σου ο Καπετάνιος. Ναι. Λοιπόν, και είναι φίλος μου. Και σου υπόσχομαι να σου δώσω, έχω τις καλύτερες καρδερίνες. Λοιπόν, θα επικοινωνήσουμε. Δεν έχω το τηλέφωνο σου. Θα δω, γι' αυτό προσπαθούσα να πάρω. Το καπετάνιος ναι, έχει. θα ήθελα να μου δώσεις καταρχήν πρέπει γιατί δεν έχω αυτά που γράφω, να αφιερώσω κι εγώ, αν μου επιτρέπεις. Βεβαίως. Τέτοια θέλω. Μετά θα πω για τη Θράκη, αν θα μας δοθεί ευκαιρία, για την Κύπρο που κάνει και ένας φίλος μου. Για πολλά. Λοιπόν, δεν έχω μπροστά μου το βιβλίο, αν κάνα λάθος να με συγχωρέσουν οι ακροατές, γιατί δεν έχω, τα θυμάμαι απ' έξω. Ναι. Θα ήθελα λοιπόν να βγάλω το συναίσθημα αυτό, γιατί θα το πω στο σύλλογο, αλλά κάτι έτυχε και δεν μπορούσα να πάω. Σ' ακούμε. Ξεκινάω λοιπόν. Λαμπυρίζοντας το κύμα, όλο και πιο ψηλό γινόταν. Κόκκινο χρώμα είχε. Η Σμύρνη απέναντι φλέγεται. Η κάπνα και τα αποκαΐδια της σχεπεί από πάνω μας. Τώρα θα πνιγούμε. Μερικές άψυχες φωνές ίσα που ακούγονταν. Η φωνή μου δεν βγαίνει. Μιλά στη σιωπή. 15 χρονών ανδρώθηκα. Κι η βάκα έγερνε. Κι όλο έγερνε. Και το κύμα, το κάθε κύμα, τις ζωές μας κράταγε. Κι η βάρκα έγερνε. Σε σωδικά του μέσα έμπαινε. Κόκκινο χρώμα είχε. Αντίκρι. Επιτέλους φτάνουμε αντίκρι. Τρομαγμένα ψαροπούλια, με σπασμένα φτερά τα κορμιά των ανθρώπων. Μερικών τα πόδια το χώμα πατούν. Τα πιο πολλά ασάλευτα μένουν. Ζωή και θάνατος μαζί πάνε χέρι-χέρι. Πόσο μακρινό και κοντινό είναι το αντίκρι. Η Σμύρνη απέναντι φλέγεται. Οι φλόγες στα σπλάχνα μου καίνε. Πυρπολημένος νιώθω. Τα δάκρυά μου ριάκι από λάβα. Μια πέραντη λάβα η θάλασσα είναι. Και η φωνή μου, σαν σε ιστό αράχνη πιασμένη, προσπάθεια κάνει να βρει τη φωνή της. Και η φωνή μου προσπάθεια κάνει. 3-4 λέξεις, τσαρόδαρα πετεύουν. Φωνάζω με δύναμη. Τώρα που έχω φωνή. Μάνα, πατέρα, αδέρφια μου, πού είστε? Πόσο μακρινό και κοντινό είναι το απέναντι. Αυτά ήταν να σου πω, φίλε μου Αχιλλέα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ από καρδιάς. Μπράβο. Λοιπόν, και εγώ. Και θα ήθελα και το τηλέφωνο σου, δεν ξέρω πώς θα επικοινωνήσω, πού μπορώ να πάρω. Μη κλείσεις, δώσ' το. Μη κλείσεις και θα σε πάρει ο Γιάννης. Τι γίνεται, βλέπεις τι γίνεται. Έτσι θα ξαναγεννηθούμε, είμαι σίγουρος. Παρακαλώ, ορίστε. Ναι, σας ακούω. Καλημέρα, κύριε Αχιλλέα. Δεν μπορώ να κόψω τίποτα, γιατί όταν ένα ποίημα λέτε με συγκίνηση, βγαίνει με ψυχή, βγαίνουν άνθρωποι οι οποίοι άγνωστοι για πολλούς. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα είναι μια ποιητική βραδιά, θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε. Και μας αρέσει πάρα πολύ. Βεβαίως. Πρωτίστως να και πω. Και ξέρεις, χωρίς πρόγραμμα ήρθε η κυρία Ελπίδα Ιωαννίδη. Την καλημέρα μου στην κυρία Ελπίδα. Η οποία άνοιξε, λέω, τι έχεις κορίτσι μου, και ανοίγει εδώ. Και αρχίζει και μέσα από τα ποίηματα βάλαμε και τα τραγούδια, όλα αυτά τα οποία μιλάμε την αρχαία ελληνική. Και είναι πολύ δύσκολο και να το απαγγείλεις και να το τραγουδήσεις. Σ' ακούμε. Ναι. Ήθελα να πω κι εγώ ότι ωραία βραδιά σήμερα ποιητική στους εμείς και όταν άκουσα την κυρία Ελπίδα αυτά που απήγγειλε, ως προς τα ποντιακά τραγούδια, οφείλω να ομολογήσω ότι μου αρέσει και εμένα κάποιες φορές να ακούω ποντιακά τραγούδια, παρόλο που δεν έχω σχέση με τον πόντο. Ένα μέρος της καταγωγής μου είναι από Θράκη, από τη μεριά της μητέρας μου, και τη μεριά του πατέρα μου να από τη πούμε Μάνη. και το τρίπτο της επιτυχίας του μεγάλου Φιλίππου, του βασιλιά της Μακεδονίας και της Αμφίπολης, που γίνεται το πιάτσικο, ότι είχε 3 υλικά από 3 φυλές, τους Μακεδόνες, τους Πόντιους και τους Θράκες. Ορίστε. Ο Φίλιππος, πρωτού γίνει ο μεγάλος, πολύ μεγάλος, αυτά γεννήκανε και τα άκουσα, γιατί δεν μας τα είπαν ποτέ στο σχολείο, γιατί και εγώ ψάχνω μέσα από τα βιβλία των καθηγητών που πάνε στα πανεπιστήμια και μιλάνε. Λένε ότι ο Φίλιππος είχε ένα
έναν υπέροχο στρατό από Μακεδόνες, από Θράκες και Πόντιους. Το τρίπτυχο της επιτυχίας του ώστε να κρατήσει τη Μακεδονία και την Αφίπολη, διότι ήρθαν από κάτω Σπαρτιάτες, ήρθαν Αθηναίοι, ήρθε ανταποκριτής του πολέμου και της που ήταν και ο μεγάλος φιλόσοφος ο Δοκιδίγης. Ναι. Και μετά στο στρατό του Μεγάλου Αλεξάνδρου το καλύτερο επικό ήταν η Θεσσαλή. Έτσι. Πρέπει να τα λέμε. Και οι μεγαλύτεροι, οι πιο μεγάλοι πατριώτες όλου του κόσμου ήταν οι Θεσπείς. Με τη θέλησή τους, όχι με την επίρρεια ναρκωτικών. Γιατί μπορούμε να πούμε και για τους Ιάπωνες και για τους Αμερικάνους. Άλλο το να κάθεσαι, αυτό που εισέπραξε όταν πήγα στη Νέα Υόρκη και παίξαμε ποδόσφαιρο, βρεθήκαν μερικοί άνθρωποι και διαβασμένοι, γιατί μην ξεχνάμε, γιατί μ' άρεσε, με ερέθησες μέσα από το ποδόσφαιρο. Σχολείο πια ήμασταν τριτάξιο, εκδρομή, οδική και τέτοια. Μου είπαν ότι παραδέχονται τους Θεσπείς, τους 700 του Λεωνίδα, που πήγαν με τη θέλησή τους και περάσαν όλοι από πάνω στους Πέρσες. Που έμειναν στο πλευρό των 300. Έτσι, μπράβο. Και όταν φώναξα πολύ το βραδιάζει στην Αθήνα που έκανα και στο Sport FM, είχα πει δεν τρέπεστε που τους Θεσπείς έχετε μια πλακέτα πίσω από το Λεωνίδα της Πάτης και εδώ δεν έχετε μπροστά. Και δυστυχώς δεν δόθηκε η απαραίτητη έμφαση στους Θεσπείς. Οι Αμερικάνοι τους παραδέχονται, όπως και το Κολοκοτρώνη. Το Κολοκοτρώνη τον είπαν είναι ο πρώτος που έβαλε την αντικατασκοπία με τον Βοσκό. Απίστευτα πράγματα έχω ακούσει εκτός Ελλάδος και εμείς τους βάλαμε φυλακή, τους σκοτώσαμε, τους εξορίσαμε. Λέει συνοστισμό η καινούργια. Ναι, όποιοι είναι αυτοί, οι Ελεηνοί πια μας έχουν κάνει να. Δηλαδή τι να κάνουμε, να επαναστατήσουμε? Όχι. Πρέπει να πολεμήσετε οι άνθρωποι του πνεύματος στα σχολεία και όλοι. Θέλω Καλημέρα, Αγγλίκο από τον Πειραιά. Γεια σου μεγάλε. Ήθελα να πω σε όλο το κοινό, εγώ επειδή είναι μέρα ποίησης και οι φίλοι του Βραδιάζει παίρνουνε, δεν θα κόψω κανέναν, όλοι να πάρετε, γιατί θα σας ακούσουμε όλους. Γιατί σήμερα η μέρα είναι καταπληκτική. Αυτό που λέτε εσείς, όχι εγώ. Σας ακούμε. Τι γίνεται, Βιβλιοπόλη? Μη μου πεις από τον Πασά ούτε από τον Πειραιά. Πες με από μια Ελλάδα. Εκδότης και συγγραφέας από το λιμάνι του Πασά. Έτσι. Η αδέλτα από το λιμίν Ζέας. Έτσι. Λοιπόν, τα ξέρεις εσύ αυτά. Λοιπόν, χαίρομαι πραγματικά γιατί σήμερα είναι μια πάρα πολύ καλή βραδιά, όπως και οι άλλες βέβαια. Γιατί η ποίηση για μένα είναι κάτι το ανώτερο και οι ποιητές, οι άνθρωποι οι οποίοι γράφουν ποίηση, είναι για μένα προσωπικά είναι πλάσματα ανώτερα. Λοιπόν, να καλησπερίσω και την φιλοξενούμενη την κυρία Ελπίδα Ιωαννίδου. Δεν άκουσα τα ποίηματά της, τα οποία τώρα άνοιξα το. Εύκολα γίνονται τραγούδια. Εύκολα, ναι. Τα ποίηματα πάντα γίνονται εύκολα τραγούδια, αρκεί να βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος ο οποίος θα τα πει. Και ξέρεις τι είπε ο Στέλιος, ο Καρατζίδης? Δεν τρέπονται που δεν έχουν το Μίκη Θοδωράκη έξω από ένα ελληνικό αεροδρόμιο που πήρε την ποίηση και μελοποίησε και ακούει ο κόσμος, και τι δεν πήρε και από πού να αρχίσουμε όλους τους νομπελίστες και τους έμαθε ο κόσμος και τώρα τους κυνηγάνε. Ναι. Κλείστε τους, βέβαια, ξυπνάει τον κόσμο τώρα, αφού τα ξέρεις εσύ. Δυστυχώς οι Έλληνες κυβερνώντες, οι Έλληνες πολιτικοί γενικότερα, όχι όλοι βέβαια, κάποιοι, είναι εγκληματίες όσον αφορά την πολιτιστική μας παράδοση, την οποία δεν ξέρω για ποιους λόγους θέλουν να την θανατώσουν, να την κρύψουν, να μην υπάρχει πουθενά. Η παράδοση είναι το εμπόδιο σε όλους αυτούς που θέλουν να μπουν εδώ μέσα. Γι' αυτό και στα σχολεία ποίηση δεν μαθαίνουν τα παιδιά, δεν μαθαίνουν ιστορία, δεν μαθαίνουν τίποτα, παρά όταν τελειώσουν αρχίζουν και ψάχνουν και ασχολούνται με όλα αυτά τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και πολιτιστικά κυρίως, διότι σε κάνουν καλύτερο άνθρωπο. Η ποίηση είναι γενικά μια εσωτερική αναζήτηση που εκφράζεται από τον ποιητή ή την ποιήτρια και η οποία έχει να δώσει πάρα πολλά μηνύματα, τα οποία δεν ξέρω αν είναι, τα γράφουν. Δεν ξέρω αν είναι αυτό που θα πω ισχύει επί τη δικιά μου σχολή μόρφωσης,
ότι πιστεύω ότι ένα ποίημα μπορεί να είναι το αποστάλαγμα ενός βιβλίου σε μια ποίηση. Δηλαδή σε ένα ποίημα μπορεί να είναι ένα βιβλίο ολόκληρο. Ακριβώς, δηλαδή. Έτσι είναι, πρέπει να είναι. Δηλαδή, πώς να σου πω, όλη η κεντρική ιδέα μέσα σε ένα ποίημα είναι ένα βιβλίο. Ακριβώς. Εγώ δεν μπορώ να γράψω εύκολα ποίηση. Μπορώ να γράψω σενάρια, να γράψω με τη ζωή μου, τα ποίηση δεν μπορώ να γράψω. Οι άνθρωποι αυτοί πραγματικά είναι ταλέντα, είναι τα πνεύματα εκείνα τα οποία έχουν το κάτι άλλο, θα έλεγα, και τα οποία μπορούν και ενσαρκώνουν λέξεις. Να τους πούμε θεόσταλτους. Ακριβώς, ναι. Εγώ το πιστεύω απόλυτα αυτό, γιατί μπορούν και πολλές χιλιάδες λέξεις να τις συμπυκνώσουν σε λίγους στίχους. Πολύ σημαντικό αυτό. Για αυτό το λόγο. Λοιπόν, η ποίηση είναι πάρα πολύ σημαντική, γι' αυτό θα μου επιτρέψετε να διαβάσω ένα ποίημα μικρό μιας ποιήτριας που έχουμε εδώ στη Διάσεδο Δική, η οποία είναι 17 μόλις χρονών, από το Μεσολόγγι της Ανθής Γαβρίλη. Σ' ακούμε. Η κοπελίτσα λοιπόν αυτή έχει γράψει και έχουμε εκδώσει την ποική της συλλογή με τίτλο Σιρήνες. Έχει γράψει λοιπόν ένα από αυτά που θα σας διαβάσω. Σκοτεινή θέαση. Φιγούρα τραγική. Μια άχαρη σκιά στην άκρη του παραθύρου θύμιζα στον άνεμο πως δεν έφευγε ποτέ και κοιτούσα προσομοιώσεις καθώς έγιναν οι στάχτες που κάποτε ονόμασα ανθρώπους. Μόνο μιας λέξης που έγιναν καπνός χαθήκαν, σαν σκιά στη σκοτεινή θέαση του νου μου, σαν χλωμό σύννεφο κλείνοντας το αύριο, λησμονώντας το χτες και αγνοώντας το σήμερα. Μονάχα αστάθεια στη σκοτεινή μου θέαση. Ένα μικρό ποίημα, ένα μικρό δείγμα. Είπε τα πάντα μέσα σε αυτό το μικρό, τα πάντα. Που ταλέντα αυτή της κοπέλας, που έχουμε την τιμή να την έχουμε ποιήτριά μας, αδικά και γι' αυτό θεωρώ ότι η πίεση είναι, όπως και πριν από λίγο, πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, έγινε, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας στέλνω τους χαιρετισμούς από το ωραίο λιμάνι μας εδώ, που είναι πάρα πολύ ωραίο τώρα. Θα ήθελα το τηλέφωνο σου που πάντα το χάνεις, πάντα δεν το σηκώνεις, να μου το δώσεις, για να το έχω ώστε όταν έλθω στο Θεσσαλονίκη για να επικοινωνήσω. Μην κλείσεις με το... έτσι. Ναι. Θα σε πάρει ο Γιάννης τηλέφωνο και θα σου δώσει. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σου, Αγγελίκο μου. Παρακαλώ, ορίστε. Ορίστε. Ναι, γεια σας. Γεια σου, Φωτεινή. Γεια σας, γεια σου. Τι έγινε σήμερα, είδες τι κάναμε. Μόνο εσύ μπορείς να τα κάνεις αυτά με τον αυθορμητισμό και τη γνησιότητα που έχεις. Έτσι. Γιατί το να ψαρεύσεις σε εισαγωγικά άτομα, να έχεις δηλαδή αυτό το αισθητήριο της επιλογής και να ξεχωρίζεις πρόσωπα, πρώτα απ' όλα θέλει μια μεγαλόπνεη έτσι διάθεση, και δεύτερα μια ταπεινότητα, είναι αλήθεια, για να δέχεις ότι και κάποιος άλλος έχει να σου πει πράγματα. Γιατί σπανίζουν αυτά ότι σε ραδιόφωνα τώρα για να ακούς ποίηση και αυτά. Όσο και να κατακρίνουν την ΕΡΤ, που εντάξει, από απόψε ενημέρωσης πάντα πηγαίνει με τις κυβερνήσεις, αλλά στην ΕΡΤ ακούμε και για κανένα ποιητή, στη Βουλή, έτσι, τουλάχιστον ή για δημοτική μουσική, ή για την ιστορία του τόπου μας. Αν δεν υπήρχε και η ΕΡΤ, η τηλεόραση της Βουλής, και στην TV 100 έχει μερικές φορές. Αλλά γενικά είναι ένα πράγμα σπάνιο αυτό. Και εσύ, Αχιλλέα, μπράβο σου, το πέτυχες. Και γι' αυτό κάλεσες και την ελπίδα. Μύρισα. Και είχα πει την ελπίδα ότι έτσι πως άκουσα το ποίημα σου γίνεται εύκολα τραγούδι. Ναι, σωστά. Εγώ αυτό που με συγκινεί σε αυτή τη διαδικασία είναι ότι υπάρχουν πρόσωπα που κρατούν ακόμα την κλωστή να μην κοπεί, που μας συνδέει με την παράδοση, που μας συνδέει με τη μνήμη. Τι ωραίο είναι αυτό. Η θύμηση του πατέρα της που έπαιζε λύρα και προσπαθεί αυτό να το κρατήσει σαν φυλακτό, να το διαιωνίσει, να αφήσει τα χνάρια της, τα σημάδια της. Έτσι, όλο αυτό που σημαίνει ότι έχει μια συμπυκνωμένη μνήμη, πολύ ζωντανή, μια πηγή η οποία αναβλύζει και βγάζει αυτά τα ωραία πράγματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ αισιόδοξο, γιατί η εποχή μας θέλει να μας αποκόψει από αυτά τα πράγματα. Φροντίζουν και μέσω της παιδείας και μέσω
όλων αυτών των ακουσμάτων, των κακόηχων ακουσμάτων των καθημερινών, τα οποία κάνουν τον άνθρωπο τέλος πάντων να απελπίζεται, να μην σκέπτεται, να αποκόπτεται από τις ρίζες του. Και ακριβώς η παρουσία σήμερα της Ελπίδας έδωσε ένα μήνυμα πάρα πολύ αισιόδοξο. Και συγχαρητήρια. Σε ευχαριστούμε πολύ, Φωτεινή. Ναι. Εγώ κάποτε το 98 γράφω κατά καιρούς, δεν το ξέρεις βέβαια, Χιλέ, γιατί εντάξει αυτά είναι, δεν θέλω ούτε ποιητής και ποιήτρια, είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Εντάξει, πάρα πολύ, γιατί η ποίηση είπαμε είναι η ψηλότερα των τεχνών. Αυτή η συμπίκνωση και μάλιστα πράγματα που δεν αποκαλύπτονται. Η ποίηση έχει μυστήριο. Πράγματα που δεν μπορείς να τα πεις. Γι' αυτό και είναι και για τους μοιημένους. Δεν μιλάμε για την ψευτοποίηση τώρα και για πράγματα που... Γι' αυτό ο κόσμος τα έχει πάρει με κακό μάτι. Και ποίηματα τώρα. Γιατί δεν έχουν περάσει σε δεύτερο και τρίτο επίπεδο για να δουν ότι οι λέξεις κρύβουν πάρα πολλά μυστικά. Και πραγματικά σου αποκαλύπτουν πράγματα όταν φυσικά είσαι άξιος ή έχεις μπει στη διαδικασία να τα ανακαλύψεις. Γιατί και αυτό σημαίνει ότι σου αξίζει μετά τα έβρετρα που λέει εκεί η Δημούλα σε ένα ποίημα. Και το 98 θυμάμαι ότι κάπου ξύπνησα έτσι ξαφνικά και μου ήρθε κατά καιρούς το παθαίνω αυτό και έχω ένα ποίημα εδώ. Θα μου επιτρέψει, Αχιλλέα, να το διαβάσω? Αλλήμονό μου. Αυτό και συγγνώμη που κράτησα και το τηλέφωνο, αλλά είναι η βραδιά τέτοια. Έτσι. Είπα συγγνώμη και όλους θα τους περιμένω να τους ακούσω. Ευχαριστώ, Αχιλλέα. Εξάλλου σπάνια εμφανίζομαι γιατί... Ζαλίζομαι από την πάλη μου και αφρίζω στο γυαλό μου. Τι να μου τρέχει σήμερα, σκοντάφτει ο λογισμός μου. Τριγύρω γύρω πέλαγος, μικρή κουκκίδα τάστρο. Αντάρα ομίχλη θόλωσε του σώματος στο κάστρο. Σκέψεις αείδες πλήγωσαν, λευκής ψυχής τον στόχο. Άξια λαλιά ροβόλησαν στις λησμονιάς τον όχτο. Άχου, και με ξεστράτησαν στα ερεύη του μυαλού μου. Πώς να κινήσω να βρεθώ στο κέντρο του εαυτού μου. Μαύρη μου ελπίδα, ανέμπιστη, με σε παίζω κρυστούλη, αγέρινη, μπαμπέσικη, με βάπτισες μωρούλη. Και τώρα πρέπει από εξ αρχής λαλιά του κόσμου να βρω, σημάδια, στράτες, σήματα, στο δρόμο μου το λάβρο. Λάβαρο στείνω, λάνυχτο κι αλαλιχτό σαν σκύλος. Ναι, η ψυχή τα μένεα, εσκιάχτηκε κι ο φίλος. Φιλή ζωή σας σε νεκρό, κροτή σε ρημιά ρηγμένη. Ρίζα ξερή πλάι σε νερό, σάπεζε και βρεγμένη. Έρημη ερημιά στον έρημο, όπου ερημιές διαβαίνει. Μέριμο αντάμα το πρωί, μέρμο το δίλη βγαίνει. Κύκλοι ερημιά στρογγύλεψαν τη δίνη του καιρού μου. Κάμποι φωτιάς κατάκαψαν τα στάρια του χωριού μου. Αυτό το έγραψε το 98 και ήταν βέβαια γιατί η Ελλάδα δεν μας αφήνει να ησυχάσουμε. Ήταν κάποια περίοδος που πραγματικά προμήνυε πράγματα τα οποία επικολούθησαν με η μία και 1002 και έτσι μου ήρθε και το έγραψα αυτό το ποίημα. Αριστούργημα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, Φωτεινούλα, και να έχεις υγεία παραπάνω. Όλοι να έχουμε υγεία και να τα λέμε, Αχιλλέα. Και εσύ στο θεόπνευστο έργο σου που είναι εξαιρετικό. Έγινε, σε ευχαριστώ. Γεια σου. Παρακαλώ, ρίστε, σας ακούμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Αχιλλέα, σήμερα είναι μια ιδιαίτερη βραδιά. Κωνσταντίνος είμαι. Δεν χρειάζεται. Ναι. Θα σου πω, ήμουνα στο Μαρμαρά με παρέα και κατά τις 12 αρχίζω να την κάνω εγώ. Πού πας, δεν μου λένε? Λέω πρέπει να πάω και έχω χτυπήσει και το πόδι μου. Αλλά σε πήρα να σου, καταρχάς καλώς ήρθε και στους εμείς η κυρία Ελπίδα Ιωαννίδου. Εγώ δεν ξέρω ποντιακά. Όπως γνωρίζεις δεν είμαι πόντιος, λατρεύω μουσική, λατρεύω τον Καζατζίδη και μαζί με σένα έχω μάθει πολλά πράγματα. Αλλά θα σου πω κάτι το οποίο ήταν μαγικό. Εκεί το κέντρο που ήμουνα στο Μαρμαρά ήταν ανοιχτό από τη μία πλευρά και από την άλλη. Είχε δύο κλειστούς χώρους, είχε δύο ανοιχτά. Και είχε ζωντανή μουσική, ξέρεις, όργανα κτλ. Και μπήκε ένα χελιδόνι. Το χελιδόνι πήγε και κάθισε σε ένα καλώδιο που ήταν ακριβώς επάνω από τη μουσική.
έκανε να φύγει και ξαναγύρισε πάνω στη μουσική. Όταν σταμάτησε η μουσική που κάνανε διάλειμμα, σηκώθηκε και έφυγε. Δεν είναι μαγικό? Εννοείται. Όταν βάζω τραγουδιστές μεγάλης, ας το πούμε, αξίας, και επειδή βάζω αρκετούς, επειδή βάζω Στέλιο, αλλά Στέλιο όπως πρέπει να τον ακούω, όλα τα πουλιά που έχω, όλα κλαίγαν. Τελευταία είχα τη Μάλαμα, Πατρέλη και τον πατέρα ένα με κανονάκι και ήρθανε στο κτήμα εκεί που είμαι, την Παραγκοειδή, και κάναμε ένα μοχαπέτι, κάτι φίλος που ήρθαν από την Αθήνα, και όταν έπιασε η Μάλαμα τα μυρολόγια, τα βυζαντινά και τα μικρασιάτικα, δεν σταματήσαν τα πουλιά. Δεν σταματήσαν καθόλου. Και είναι ένα μήνυμα, διότι όσοι είναι πουλιατζίδες καταλαβαίνουν τι λέω. Δεν είναι και οι περισσότεροι από τα πουλιά που βγάλαν και τη μουσική. Οι περισσότεροι. Ο πατέρας μου όταν με έπαιρνε και πηγαίναμε να πιάσουμε καλιάτρες, αυτό το μαγικό πουλί, το άσχημο, γι' αυτό είπα και τον Καρατζίδη, σαν την καλιάτρα. Η καλιάτρα δεν έχει τίποτα όμορφο. Τίποτα. Ανεβαίνει όμως απάνω και ζευγαρώνει τόσο ψηλά και πάει και το βρίσκει θηλυκιά. Αλλά μέχρι τότε κάνει τα χελιδονάτα και γυρίζει σε έναν άξονα ενός κύκλου και κελαϊδάει συνέχεια. Και κάνει όλο το τραγούδι, όλο το πουλιόν του αγρού. Απίστευτο πράγμα. Και αυτό έπρεπε να το περάσω το μήνυμα από τη δικιά μου εμπειρία, ότι πρέπει να προσέχουμε τα πουλιά, και επειδή πολλοί αδειάζουν τα σκάγια τους γιατί δεν κυνηγάνε και βαράνε στα πουλιά για να, δεν ξέρω γιατί, αυτός αν μπορούσε να ήμουν δίπλα του θα το κοπάναγα με οτιδήποτε είχα στο χέρι μου. Είναι ντροπή σε αυτό που κάνανε, που έχω δει ανθρώπους που πάνε στο κυνήγι και όταν δεν βρίσκουν γράμματα βαράνε στα πουλιά. Ό,τι να είναι. Τα σκοτώνουν, ούτε τα μαζεύουν. Μόνο που τα σκοτώνουν φτάνει. Τι να πεις. Έτσι. Εγώ θέλω να πω μια ευχή για την κυρία Ελπίδα. Να της δίνει ο Θεός δύναμη να χαίρεται την οικογένειά της, αυτό το έργο που κάνει είναι θεάρεστο. Τι να πει κάποιος για την κυρία Φωτεινή? Τι να πει, βγαίνει και αργά, δεν βγαίνει τακτικά. Τι να πει κάποιος για τον κύριο ο οποίος είναι από τη Βέρεια και είπε αυτό το ποίημα και είσαι έτοιμος να κλάψεις? Τι να πει, δηλαδή έχεις βγάλει ανθρώπους που τελικά δεν θες να πας, θες να φύγεις από εκεί που είσαι με μια παρέα, και σας άκουγα μέχρι να έρθω από το ράδιο, και με το που ήρθα στο σπίτι άνοιξα το ραδιόφωνο και συνέχισα να σας ακούω. Είναι απίστευτο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλο αυτό που μας προσφέρεις. Κυρία Ελπίδα, ό,τι καλύτερο σε εσάς και στην οικογένεια. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Χαιρετώ. Παρακαλώ, ορίστε. Ναι, εγώ είμαι. Ναι. Είμαι ο Θοδωρής από το Λος Άντζελες. Γεια σου, Θοδωρή. Δεν είμαι ούτε εγώ πόντιος, αλλά με το ύφος που διάβασε τα ποίηματα η κυρία Ελπίδα, καταλάβαινα την έννοια του κάθε ποίηματος. Και όλα της ξενιτιάς. Ναι. Εγώ δεν γράφω ποίηματάκια, εγώ γράφω στιχάκια. Ναι, πες και μας. θα ήθελα να απαγγείλω και ένα δικό μου εγώ στιχάκι. Βεβαίως, από καρδιάς. Μέγα ρόλο παίζουν τα φτερά του αετού. Κάποιο ρόλο παίζουν και τα πιόνια του σκατιού. Κάποιο ρόλο παίζουμε κι εμείς. Όχι, ήρθαμε τυχαία, είπαν 2-3. Κι άστραψε το σπίρτο της υπομονής και άναψε το λίχνο της ανασκαφής. Και όσο βάθος κι αν χτυπήσαμε και όσο πίσω κι αν γυρίσαμε, σε ένα μόνο καταλήξαμε. Για να μην χαθεί η έγκλη στον πλανήτη Γη, άλλο λέει το κοντό του και άλλο στο μακρύ. Για να μην φανεί η έγκλη του Έλληνα στην Γη, το Φρίξο και την Έλλη τους θάψαμε μαζί με το κρυάρι που πήγαιναν στον Άρη εκείνη την εποχή. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πειραμάσω τώρα. Έχω κάνει γαμπρό πόντιο, με έχει πάει παντού και είμαι κι εγώ μισοπόντιος τώρα από το γαμπρό μου. Να είσαι καλά. Έχει πάρει την αδερφή μου. Ευχαριστώ, Αχιλλέα, προχώρα φίλε. Ευχαριστώ, γεια σας.
Ακούσαμε τον Παναγιώτη τον Ασλανίδη μετά από τα τηλέφωνα. Δεν περιμένει κανένας, γιατί δώσαμε το ok ότι θα περιμένουμε μέχρι να κλείσουμε τους ακροατές μας. Παρακαλώ, ορίστε. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Όλοι είπαν από ένα ποίημα, από 2, από 3. Εσύ δεν θα πεις Ρίτα? Καταρχήν 1000 συγχαρητήρια στην κυρία Ελπίδα που ειλικρινά με χαλάρωσε και με τα ποίηματά της και με την προφορά και με την ηρεμία, τον τόνο, τα πάντα. 1000 συγχαρητήρια και σε όλους βέβαια που είπανε ποίηματα ωραιότατα. Επιτρέψτε μου εγώ να πω ένα που δεν είναι δικό μου. Εγώ δεν γράφω ποίηματα. Ασομπέλες είναι? Όχι, είναι του Τάσου Λιβαδίτη. Μ' αρέσει, πάμε. Και αν θέλεις να... Το ποίημα λέγεται «Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος». Μήπως το είπε αυτό, το είπε ο Καζάκος? Νομίζω ναι. Το λατρεύω, πάμε. Το λατρεύεις. Ναι. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις, τα χείλια σου θα ματώσουν από τις φωνές, το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων. Κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμίζει την αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια, αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζονται την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή αν κοιτάξεις το ηλιοβασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κάτω από τις οβίδες. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να αφήσεις τη μάνα σου, την αγαπημένη ή το παιδί σου. Δεν θα διστάσεις, θα απαρνηθείς τη λάμπα σου και το ψωμί σου, θα απαρνηθείς τη βραδινή ξεκούραση στο σπιτικό κατόφλι για τον τραχή δρόμο που πάει στο αύριο. Μπροστά σε τίποτα δεν θα δειλιάσεις κι ούτε θα φοβηθείς. Το ξέρω, είναι όμορφο να ακούς μια φυσαρμόνικα το βράδυ, να κοιτάς ένα άστρο, να ονειρεύεσαι. Είναι όμορφο σκυμμένος πάνω από το κόκκινο στόμα της αγάπης σου. Να την ακούς να σου λέει τα όνειρά της για το μέλλον. Μα εσύ πρέπει να τα αποχαιρετήσεις όλα αυτά και να ξεκινήσεις, γιατί εσύ είσαι υπεύθυνος για όλες τις φυσαρμόνικες του κόσμου, για όλα τα όνειρα, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να σε κλείσουν φυλακή για 20 ή και περισσότερα χρόνια. Μα εσύ και μες στη φυλακή θα θυμάσαι πάντοτε την άνοιξη, τη μάνα σου και τον κόσμο. Εσύ και μέσα από το τετραγωνικό μέτρο του κελιού σου θα συνεχίσεις το δρόμο σου πάνω στη γη. Και όταν μες στην απέραντη σιωπή τη νύχτα θα χτυπάς τον τοίχο του κελιού σου με το δάχτυλο, απ' τ' άλλο μέρος του τοίχου θα σου απαντάει η Ισπανία. Εσύ και δεν βλέπεις να περνάνε τα χρόνια σου και να σπρίζουν τα μαλλιά σου, δεν θα γερνάς. Εσύ και μέσα στη φυλακή κάθε πρωί θα ξημερώνεσαι πιο νέος, αφού όλο και νέοι αγώνες θα αρχίζουν στον κόσμο, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος.
Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Από βραδύ στην απομόνωση θα γράψεις ένα μεγάλο τρυφερό γράμμα στη μάνα σου. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονόματός σου και μια λέξη, ειρήνη. Σαν άγραφες όλη την ιστορία της ζωής σου. Να μπορείς να πεθάνεις ένα οποιοδήποτε πρωινό. Να μπορείς να σταθείς μπροστά στα 6 του φέκια. Σαν να στεκόσουν μπροστά σ' ολάκερο το μέλλον. Να μπορείς απάνω από την ομοβροντία που σε σκοτώνει, εσύ να ακούς τα εκατομμύρια των απλών ανθρώπων που τραγουδώντας πολεμάνε για την ειρήνη. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια, το είπες καλύτερα από τον Μαζάκο. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι το ποίημα μου που κάποτε το έλεγα το πρωί και το βράδυ έλεγα το Αν του Κίπλινγκ, που θα σας το διαβάσω άλλη φορά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ και συγχαρήκια σε όλους όσοι απαγγείλανε τέτοια ωραία ποίηματα. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Φιλιά. Ναι. Αυτό θα το φέρεις και θα το έχεις στο φάκελο και θα το βάζουμε. Είναι από τα αριστουργήματα του Λιβαδίτη. Εγρίξες. Ποντιακά, κατάλαβες, εγρίξες. Έχουμε γραμμή. Θα την πάρουμε. Παρακαλώ, ορίστε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Μ' ακούτε? Πάντα. Τέτοια ώρα και σας ακούω, Όλη η Ελλάδα. Υπάρχουν θα πολλοί. σας πω κι εγώ ένα στίχους, τέλος πάντων, ποίημα δεν θα το έλεγα, από αφηγήσεις που άκουγα από δικούς μου, από τον παππού, από τον πατέρα μου. Αυτά είναι χρυσάφια. Όντως χρυσάφια. Και ξέρετε τι γινότανε. Τότε οι γονείς μας και οι παππούδες μας νοσταλγούσανε και αναπολούσανε και κλαίγανε, πραγματικά κλαίγανε όταν ήταν όλοι μαζί. Και όταν πλησιάζαμε εμείς τα παιδιά, λέγανε σώστε, φαρμακούνταν τα καρδία σας. Αυτό γινόταν στο Παρακάθ. Όχι, και εκεί, ναι, στο Παρακαθέτσι, μες στο σπίτι που μαζευόντουσαν. Και τα πίτες. Σήμερα η Ρίτα μας έφερε πυροσχή. Μας έφερε όλο το ποντιακό Παρακάθετο θα εφτάμε ο σήμερα στο Μετρόπολο. Προχθές έκανα και πυροσχή και οτία. Λοιπόν, ακούστε. Ήτανε της προσφυγιάς. Ναι. Το μάτε μου εστέρεψαν, δεκρόπα άλλα και πέμναν. Συμπσή την ψήν έθαψα, τη κάρδε συν τον πόνο και χπάστασο να γύριστον τη προσφυγιά στο δρόμο. Τον άρρωστο τον κύρι μου σειρέσαν φορτωμένους και ολετικόλοι τα βάσανα σιδέρτασο κεφάλι και ίντε λώματα φορώ ο βίον όλων το χάλι μου. Ο κύρι μου να παρακαλεί, παιδί μου, αδάκες άσμε, εσέν πολλά εκούραξα. Παιδί μου, κι ακούς το λέγωσα, παιδί μου, τρέξωνε μπροστά, γλίτωσο την εκάδες. Την ψήμ σαδόντεν έρπαξα και ψύχη παραδίνω. Πατέρα χάσον το λαλείς, αδά εσέν κι αφήνω. Οι καλοί με τη μάνα μου εμπροστά προπατούνε. Σ' ένα το βήμα πάνε μπροστά, σαν δύο πίστερούνε. Ας έναν κλαίν μυρολογούν, τ' άλλο στεκνερωτούνε. Γιάννε μου, καλά εκλείδωσες πόρτας και παραθύρια και τα νιγάριν έθηκε στο γνώριμο των τόπων. Γιάννε μου, καλά ετσούπωσες αυλία τα κεπία. Κι όλο ρωτά η μάνα μου, κι όλο ρωτά. Κι εγώ λαΐζω το κεφάλι, δεν μπορώ να λέγω. Κρατώ το μάτι ανέβραγα και στην καρδίαν κλαίγω. Τσίζω τη μαυρομάνα μου και ο νους σου τριβελίζει, γιατί άμπειρος νουνής ο πίσπος θα γυρίζει. Αυτό. Συγχαρητήρια. Με συγκίνησες. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Είπαμε
Θα παρακαλέσω πολύ ο αρχηγός μέσα, ο Γιάννης, μην καλείτε για να βάλουμε όλα αυτά. Εμείς είμαστε πολύ συγκινημένοι σήμερα όλοι, ανεξαρτήτου ράτσας, διότι το τελευταίο αυτό ήταν μια πραγματικότητα, μια αλήθεια. Όπως αλήθεια είναι και αυτό που θα παιχτεί στο Open, το κόκκινο, το κάνουν και το κόκκινο ποτάμι. Νομίζω πρέπει να ήρθε εδώ που έγραψε το βιβλίο. Αν είναι, θα θυμηθώ τον κύριο, γιατί τώρα είμαι και λίγο συγκινημένος. Το είχε δώσει στο Σαββίδι νομίζω για να γίνει έργο και θα γίνει σειρά. Νομίζω πρέπει να το έχω και με την υπογραφή του. Είναι απόστρατος, αν είναι. Αυτό πρέπει να είναι έτσι. Μυρωδιά έχω, δεν ξέρω, θα το κοιτάξω μέσα από αυτά τα οποία μου δίνουν στο Μετρόπολης οι φίλοι, εμείς εδώ κάθε συγγραφέας, ανεξαρτήτου αν είναι βεντέτα ή δεν είναι. Καμιά φορά ξέρεις, Ελπίδα, απίστευτοι συνθέτες, έτσι, οι οποίοι μέσα στο ποτάμι των ανθρώπων της ζωής γράφουν αριστουργήματα, όπως η Ευτυχία η Παπαγιαννοπούλου, όπως ο μεγάλος σύγχρονος ο Πυθαγόρας και ο Βίρβος. Απίστευτο πράγμα. Λένε και με τζατσίδες ότι ο αδερφός μου παίζει την καλύτερη σέρα. Είναι αλήθεια αυτό. Ο αδερφός μου σε αυτήν την ηχογράφηση ήταν στο κάστρο που χορεύανε όλοι. Και να μην ξέρεις θα χορέψει ο Πυρίχιος. Ο Καραβέλας και η παρέα του. Γιάννη, τα παιδιά αυτά που σπάσανε σε ένα διαγωνισμό χορού που έγιναν όλες οι φυλές στο Καφταζόγλιο όταν ο Βασιλιάς ερχόταν στην έκθεση απάνω, αυτοί οι χορευτές σπάσανε με το Σωματαρίδι και τα λοιπά και τα λοιπά, οι Οσιβίδες σπάσανε την εξέδρα. Ο μεγάλος μας ποιητής ο Παπαλάμπρος φαίνεται τον έχει πάρει ο ύπνος. Θα ήταν σε διασκέδαση, διότι εμείς θα το περάσουμε με τα πώς θα λέμε περαιόντα, καλά το λέω, Γιάννη, πώς το λένε αυτά που γράφει, κάπως τα λέει. Τέλος πάντων, ο Παπαλάμπρος, αυτή η φιγούρα των 90 χρόνων, το λατρεύουμε, αλλά το πήρε ύπνος φαίνεται. Νομίζω ότι κάναμε ίσως από τις ωραίτερες παραδοσιακές εκπομπές, για λάθος αιτία η αγαπημένη μας εμείς η Ελπίδα Ιωαννίδου, που είναι η αιτία, η αφορμή να γίνει ένα καταπληκτικό πρόγραμμα στο ραδιόφωνο της Ελλάδας. Επειδή μας πήρε ο Παπαλάμπρος και νομίζω τον αδικήσαμε, έγινε χαμός στις γραμμές, περίμενε πολλή ώρα, να κλείσεις το τηλέφωνο και ο Γιάννης σε παίρνει για να βγει στον αέρα και θα είσαι το κλου της βραδιάς. Ναι, να πάρουμε τη γραμμή. Από τα σύνορα έχουμε γραμμή, παρακαλώ σας ακουμορίστε. Καλημέρα κύριε Αχιλλέα. Καλημέρα. Πολύ ωραίο ξημέρωμα, φανταστικό. Έχω ακούσει πολύ ωραία ποίηματα. Εγώ δεν μπορώ να γράψω, δεν έχω αυτό το ταλέντο, αλλά έχω το ταλέντο να ακούω και να καταλαβαίνω πολλά. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φανταστική βραδιά, φανταστικό ξημέρωμα. Στέλνω τους χαιρετισμούς μου και στο Γιάννη, γιατί κάθε βράδυ ξημερώνω μαζί του. Περνάω πάρα πολύ ωραία εδώ στα σύνορα με την εκπομπή του, αλλά περνάω και πολύ ωραία και με εσάς. Κάθε Σαββατόβραδο, ξημερώνοντας Κυριακή. Πολύ ωραία, να είστε γερός, δυνατός. Και όλα η Ελπίδα Ιωαννίδου. Τη μύρισα. Ναι, τα συγχαρητήρια μου και στην κυρία αυτή. Ναι. Να είναι πάντα γερή, να χαίρεται την οικογένειά της. Την εύχομαι πάντα υγεία και δύναμη ψυχής. Και έτσι να γράφει ωραία ποίηματα και να απαγγέλει ποντιακά. Τα καταλαβαίνω όλα. Πάρα πολύ ωραία. Με έχουν μάθει οι παππούδες μου.
Δεν τα μιλάω με την οικογένειά μου, με τα παιδιά μου, αλλά όλα τα καταλαβαίνω και τα μιλάω, ξέρετε, όταν βρεθώ σε παρέα, τα μιλάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την βραδιά. Να σε καλά. Είναι δυνατόν να... Μήπως γέρασες? Εγώ λέω είσαι 90 χρονών και εμείς λέμε είσαι 9 χρονών. Ναι, ξέρεις, μετά τα 90 ξαναμοραίνεται ο άνθρωπος. Λες να έγινα μωρό. Να μην εγώ, Αχιλλέα, να γίνεις μωρό και να μην μας φύγεις. Ναι, να στα πω ποντιακά. Πες το. Τα χούλια μου παέχατα. Τρελός κι είμαι. Το είπα καλά ποντιακά γιατί δεν ξέρω ποντιακά. Τα χούλια. Τα χούλια είναι τα μυαλά μου, ευτυχώς ακόμα τα έχω και έχασα πολλά πράγματα βέβαια στην πάροδο του χρόνου, αλλά το μυαλό μου δεν θέλω να το χάσω γιατί είναι το μόνο που μου μένει. Κατά τα άλλα, εντάξει, δέχομαι ότι έχεις φόρτο εργασίας. Σήμερα πολλοί έχουμε παίρνουν, την χαμός γίνεται. Η ελπίδα, Ιωαννίδου σήμερα η αφορμή την τσακώσαμε. Καταπληκτική η ελπίδα, συγχαρητήρια. Αυτό το περίεργο ιδίωμα, όπως λέει ο μεγάλος Καβάφης, ο οποίος προσπάθησε να γράψει με τόνο ποντιακό στο μεγάλο ποίημα το επάρθεν που λέει εκεί πέρα για την ποντιακή διάρκεια και λέει να λύει εμάς, να βάει εμάς οι Τούρκοι την πόλη επέραν. Εγώ περάσανε δυστυχώς 566 χρόνια από το πάρσιμο της πόλης. Πριν 10 μέρες, πριν μια εβδομάδα, οι Τούρκοι γιορτάσανε ακόμα μια φορά με φαφάρες και με διάφορα αυτά και εντάξει, αλλά σε εμάς, στην καρδιά μας αυτή η πόλη θα μείνει αξέχαστη. Όλες οι αλυσμόνητες πατρίδες είναι στο μυαλό μας, δεν ξεχνούμε. Όσο και να περάσουνε από τους παππούδες, στα παιδιά, στα εγγόνια, πάντα θα μεταδίδεται αυτή η φλόγα του ελληνισμού. Εγώ πήγα πολλές φορές στην πόλη και στη Σμύρνη πήγα 2 φορές εκεί, γιατί η Αχιλλέα, στο είπα κι άλλη φορά, ο πατέρας μου και η θεία μου ήταν από τη Συνόπη και τους πήγανε στην εξορία γυναικόπαιδα, τον παππού μου το Λάμπρο τους πήγανε στην Κασταμονή πέρα, μια εξορία, και όσοι αντέξανε μετά με την ανταλλαγή τους στείλανε στην Ελλάδα. Στην άλλη πατρίδα της μάνας μου, στο Ουσάκ, δηλαδή το Ουσάκ είναι από τη Σμύρνη 180 χιλιόμετρα απέχει, εκεί έγινε ο πόλεμος. Στη Σμύρνη αποβιβάστηκε ο ελληνικός στρατός, τους υποδέχθηκαν σαν ελευθερωτές και συγκεκριμένα στο Ουσάκ, το οποίο ήταν έξω από την περιοχή της υποχρέωσης της συνθήκης των Σευρών να πάνε ο ελληνικός στρατός για να προστατεύσει τους χριστιανούς και τα λοιπά. Οι Τσέτες κάναν τη δουλειά τους και πήγανε και στο Ουσάκ και έγινε ο χαμός και το πλήρωσαν ακριβά όταν το μέτωπο έσπασε. Γνωστά αυτά, δεν θα τα ξαναπώ. Και εγώ βέβαια κοντά στα στιχάκια που γράφω, γιατί εγώ δεν είμαι ποιητής, το δήλωσα κι άλλη φορά, απλώς γράφω στιχάκια. Τελευταία που πήγα στη Σμύρνη, ανέβηκα στο Κατηφέκου, λέει, εκεί ψηλά που βλέπεις κάτω όλη τη Σμύρνη, και ήρθανε κάτι μουζικάντες με τα σάζια τους όταν μάθανε το πούλμαν ότι είναι Έλληνες και μας λέγανε τα σμυρνέικα τραγούδια, πονηροί. Μαζέψανε κάποια ευρώ και πήγαμε στην εκκλησία του Αγίου Βουκόλου. Ο Άγιος Βουκόλους ήταν επίσκοπος Σμύρνης και εκείνη την εποχή ήταν ερυπωμένος και μου είπανε, είχαν βάλει κάτι τανταρμάδες να φυλάνε και είπαν ότι το Υπουργείο Πολιτισμού της Τουρκίας θα τον αναπαλαιώσει
Και πράγματι μερικά χρόνια ο Πατριάρχης λειτουργήσε, το κάναν αυτό, και η εκκλησία του Αγίου Μπουκόλου έγινε, ας πούμε, όπως ήταν. Αυτό είναι μια χειρονομία των Τούρκων, δεν ξέρω. Και η Παναγία Ισουμελά από φέτος θα λειτουργεί άλλη μια χειρονομία που δεν ξέρω πού αποβλέπει. Έχεις ποίημα? Έχω ποίημα, θα το πω για τη Σμύρνη. Τελευταία που πήγα στη Σμύρνη, πες το. Θα το πω, Σμύρνη αγαπημένη. Στη Σμύρνη στις ανηφοριές χαθήκαμε μέσα στο χθες, στα ερημικά σοκάκια, γιατί δεν είχαν τις χαρές που είχαν τότε οι Σμυρνιές με τα ρωμαϊκά μεράκια. Σμύρνη μου αλυσμόνητη, χαμένη, προδομένη, η ανάμνησή σου με κρατεί με σένα κλειδωμένη, στις ματωμένες γειτονιές να σε αλυσοδεμένη. Και το σαχσίνι του μυαλού μου να μην μπορεί να το δεχτεί, πως είσαι τώρα αλουνού αξέχαστη, δοσμένη του Τούρκου τη λειψή καρδιά αιώνια σκλαβωμένη. Η Σμύρνη είναι το κάτι άλλο. Όταν βάζει στην παραλία, όταν πήγα τότε και είδα την ελληνική σημαία να κυματίζει στο παλιό το προξενείο και δίπλα στο καινούριο που έγινε, διατηρείται ακόμα το παλιό, έκλαψα, συγκινήθηκα πολύ και... Για άκου αυτό, για άκου αυτό. Ακούω. Ναι, ναι. Κλείνεις το αφιερώνω. Κλείνεις το αφιερώνω και σε αγαπάμε πολύ. Σε λατρεύουμε. Και δεν μου λες ένα τραγούδι? Όχι, δεν έχει. Μπορώ να ζητήσω? Όχι, την άλλη εβδομάδα. Την άλλη. Αυτό το αφιερώνω σε σένα με τον και ο Χιλιτίδης για σένα. Να είστε καλά. Και το Γιάννη το Χιλιτίδη που ξέρει το τηλέφωνο μου, να μου δίνει μια κάποια... Δεν ζητάω ιδιαίτερη περιποίηση, αλλά θέλω να βγαίνω στις γραμμές σου, να λέω κάτι. Σ' αγαπάω. Γιατί εντάξει. Σ' αγαπάω πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα στους φίλους μου. Γεια σου. Πάμε. Θέλω να κλείσουμε την εκπομπή μας με ένα ποίημα που μιλάει για την αγάπη. Αλλά όπως αρχίσαμε έτσι θέλω να κλείσουμε. Και εγώ θα σε βάλω έναν τραγουδιστή που το γνώρισα πολύ καλά. Κάναμε και παρέα. Δεν τον άφησα ποτέ από την πίστα, γιατί πιστεύω είναι ο μεγαλύτερος τραγουδιστής της αγάπης. Αφού το πεις θα ακούσεις Γιάννη Πάριο. Και έτσι θέλω να σε ευχαριστήσω από την καρδιά μου που για λάθος αιτία έκανες μία από τις ωραίτερες εκπομπές στο Μετρόπολης. Για λάθος αιτία όλα γίνονται. Έτσι, πάμε. Εγώ νιώθω πάρα πολύ τυχερή που είμαι απόψε με σας. Πραγματικά συγκινήθηκα, ονειρεύτηκα, ταξίδεψα. Έχω να σας πω ένα έβγε κύριε Ασλανίδη, για τις ρίζες που αρνούνται να πεθάνουν. Λοιπόν, εμέρωσεν είναι ο τίτλος. Ο κόσμος κοίται κάπου λιμ και το μάτα τσουπούνταν. Τεμά το μάτα ψήμ, πικρά δέκρα γομούνταν. Τα ώρα σκίντανε σουμάμ, παρηγορία νεύρα. Ξαμούνταν με τεμέν, που γαλεμένσα επέμνα. Ού στην Ανατολήν ακούω τραγωδίας, και την ημέρα ψαλαφώ μη χάτε η εμορφίας. Τεσόν το καλόν μέρωμαν, παστάνε μεν λαρώνει, σοψιόπομ διφτερά, τα τέρκαμ ευκαιρώνει. Ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ για την ευκαιρία, για το χρόνο που μου δώσατε. Είναι ιδιαίτερη και σημαντική όλη αυτή η προσφορά και δεν έχω να πω κάτι άλλο. Καλημέρα.